Εμπρός. Σμηνίκης Πιουνέας Τρίφων. Λαμβάνω την τιμή να παρουσιαστώ και να σας υποβάλω ταπεινά ότι είμαι στη διάθεσή σας για όποια πληροφορία θέλετε, κύριε ταξίαρχε. Όχι, κύριε ταξίαρχος, παιδί μου. Πώς είπαμε ότι λέγεσαι? Σπιουνέας Τρίφων. Αλλά όλοι εδώ χαϊδευτικά με φωνάζουν χλαπάτσα, κύριε υποπτέραρχε. Και εγώ χλαπάτσα σε φωνάζω γιατί σου πάει πιο πολύ από ό,τι βλέπω. Σας ευχαριστώ πολύ. Και τώρα ρωτήστε με για όποιον θέλετε. Θα τα καρφώσω όλα, κύριε αντιπτέραρχε. Τον εφιάλτη, τι τον είχες? Για τον εφιάλτη δεν ξέρω. Να σας πω για τους μηνύτες σας ότι είναι ρεμάλια. Καλά, αυτό το ξέρω και εγώ, δεν χρειάζεται να μου το πεις. Δεν μου λες. Τι ξέρεις για αυτή την καρέκλα? Δεν θέλω να σας κολακέψω, αλλά όσοι πέρασαν από αυτή τη θέση τους έφαγε το μαύρο χώμα. Για σπαντιά από εδώ πέρα. Αλλά μεταξύ μας, εγώ νομίζω ότι δεν φταίει η καρέκλα. Η κυρία Μπουμπού φταίει. Είναι πολύ κρουσούζα, κύριε αρχηγέ του ΓΕΘΑ. Πάντα τις είχα εγώ τις υποψίες μου.